Γιάννη, καλώς ήρθες στο Μονόκερο. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Πριν ξεκινήσουμε να μιλήσουμε λίγο για την εταιρεία i2D Technologies, αυτή τη startup που δημιουργήθηκε το 2018, σωστά? Το kick-off της ήταν το 2018. Θέλω να πάμε λίγο ανάποδα στο πιο πρόσφατο παρελθόν, δηλαδή λίγες μέρες πριν, που πήρατε μια σοβαρή διάκριση στο WITSA, το διαγωνισμό, σωστά? Εγώ, για να μην μπούμε και στον κόσμο ψέματα, από εκεί είδαμε την ανακοίνωση τη δικιά σας και πραγματικά έτσι κέντρισε το ενδιαφέρον να σας καλέσουμε στο Μονόκερο και να δούμε λίγο τι κάνετε και να σας γνωρίσουμε καλύτερα. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Καταρχήν, είναι πολύ μεγάλη χαρά και τιμή να βρισκόμαστε εδώ πέρα. Και για μας ήταν αναπάντεχο μια startup να βρίσκεται ανάμεσα σε μεγάλες κορυφαίες εταιρείες παγκοσμίως, διακρινόμενη ακριβώς για το αντικείμενο το οποίο έρχεται να δώσει λύσεις στην αγορά. Ήταν μια διάκριση η οποία έρχεται να δικαιώσει αρκετές προσπάθειες, στοχασμούς και πορείες στο θέμα που έχει να κάνει με την αρχιτεκτονική του SaaS και πώς αυτή θα μπορεί να βοηθήσει εταιρείες τεχνολογίας και συγκεκριμένα κατασκευαστές λογισμικού να κάνουν τη μετάβαση σε αυτή την αρχιτεκτονική για κατ' επέκταση να περάσουν στο cloud. Το Petrana DB έρχεται και ενσωματώνει όλη αυτή την προσπάθεια σε μια αυτοματοποιημένη διαδικασία. Είναι μια λύση που εντάσσεται στο χώρο του Database as a Service, είναι ένα καθαρό Database as a Service, όπου έρχεται να δώσει μια προστιθέμενη αξία στις υφιστάμενες εμπορικές σχεσιακές βάσεις δεδομένων, ούτως ώστε να τις προετοιμάσει και κατ' επέκταση και το λογισμικό το οποίο θα τις χρησιμοποιήσει, προκειμένου να πάνε στο cloud και να δώσει την δυνατότητα στους εμπλεκόμενους φορείς να ολοκληρώσουν αυτή τη διαδικασία αυτοματοποιημένα και χωρίς κόπο και πόνο. Άρα εσείς για την συγκεκριμένη υπηρεσία βραβευτήκατε? Ναι, ακριβώς. Βραβευτήκαμε για τη συγκεκριμένη υπηρεσία, έχοντας έναν, πιστεύω, ισχυρό ανταγωνισμό, εξέχουσες εταιρείες και συνέργειες ήρθαν και βραβευτήκαν. Η Ένωση Τραπεζών Μαλαισίας με μια λύση αναφορικά με το credit card και το πώς αυτό θα περάσει στο cloud, και η κινεζική εταιρεία κατασκευών, κρατική, η οποία θα κατασκευάσει ένα καινούριο development, το οποίο θα βρίσκεται όλο το Smart City στο cloud. Και εμείς είμαστε σε αυτή την τριάδα των βραβευθέντων. Είναι μια εξαιρετική τιμή και μας δίνει δύναμη και όθηση για το μέλλον. Πόσο πιστεύεις ότι μια τέτοια διάκριση, μια διάκριση παγκόσμια, αλλάζει το χάρτη, το business plan, να το πω διαφορετικά, μιας εταιρείας και μιας startup εταιρείας για το επόμενο διάστημα? Είναι ένας κλονισμός σε σχέση με το ρυθμό τον οποίο έχουμε, γιατί μας βάζει σε μια άλλη κατηγορία, μας δίνει τη δυνατότητα να έχουμε ένα σημείο κίνησης στην παγκόσμια αγορά, οπότε και εμείς πρέπει να προσαρμόσουμε το agility το οποίο ήδη έχουμε ακόμα πιο πολύ, στο να μπορέσουμε να το εκμεταλλευτούμε όσο γίνεται καλύτερα. Έχουμε δίπλα μας μια πολύ σημαντική εταιρεία επενδυτών, τη Μεταβάλλον VC, η οποία μας έχει πιστέψει και μας έχει βοηθήσει να προχωρήσουμε στο productization του Petrana DB μέχρι τώρα, όντας συνεργάτες και συνέτεροι στην όλη αυτή προσπάθεια και συμμέτοχοι. Μαζί λοιπόν θα χαράξουμε τις επόμενες κινήσεις που πραγματικά πιστεύω θα μας δώσουν... Τι χρήματα σηκώσατε από τη Μετάβαλλον? Σηκώσαμε 500.000 για την ολοκλήρωση του productization. Βαδίζουμε με βάση το business plan και προσπαθούμε να διορθώσουμε όσο γίνεται και τα λάθη, γιατί πάντα μια καινούρια καινοτόμα εταιρεία η οποία προσπαθεί να αλλάξει την αγορά. Η δυσκολία σε όλο αυτό το εγχείρημα είναι ότι επειδή δεν έχουμε έναν άμεσο ανταγωνισμό, πρέπει να δείξουμε ότι αυτή η υπηρεσία την οποία εμείς βάλαμε στο ράφι έρχεται να δώσει την υπεραξία την οποία αναγνωρίζει η ακαδημαϊκή και τεχνολογική κοινότητα και κατ' επέκταση η αγορά. Σχεδιάζετε κάποιο νέο γύρο χρηματοδότησης για το επόμενο διάστημα? Οι χρηματοδοτικές ανάγκες εξελίσσονται με βάση το πλάνο μας. Είμαστε σε μια διαδικασία όπου μπορούμε να εξετάσουμε διάφορες προσφορές, πάντα βέβαια με τους στόχους τους οποίους έχουμε. Κινούμαστε αργά, σταθερά. Είναι ένα δύσκολο εγχείρημα. Αλλά δυναμικά όμως, εγώ θα πω δυναμικά. Γιατί είπαμε, αυτή η διάκριση έρχεται να ανατρέψει όλα τα δεδομένα. Είναι δεδομένο αυτό. Έτσι δεν είναι? Ναι. Άρα λοιπόν τώρα
Τα σχέδιά σας για το μέλλον ποια είναι? Φαντάζομαι δεν αφορούν οι δραστηριότητες της εταιρείας στην Ελλάδα μόνο. Ποια είναι τα σχέδια που έχετε? Καταρχήν θέλουμε να εγκαθιδρύσουμε την εμπορική μας παρουσία. Είμαστε σε μια φάση όπου διανύουμε εκτελούμε μάλλον τη φάση του commercialization, δηλαδή την εμπορική εδραίωσή μας στο τρίχωρο Ελλάδα, Κύπρος, Μάλτα, το οποίο θα μας δώσει και feedback για την ίδια την τεχνολογία μας και το τι έχει ανάγκη η αγορά, ούτως ώστε να το προσαρμόσουμε. Το πλάνο μας περιλαμβάνει την σταθερή μας παρουσία εκτός του τρίχωρου της Ευρώπης και μετά να κινηθούμε στις αγορές της Αμερικής και του Asia Pacific. Η αγορά του cloud παγκοσμίως την έχετε μετρήσει? Την έχουμε μετρήσει, ναι. Όχι εμείς, έχουμε διαβάσει προφανώς, και την έχουμε μελετήσει. Είναι τεράστια η αγορά. Το digital transformation ακουμπάει νούμερα τρίλιον παγκοσμίως. Η αγορά στην οποία εμείς κινούμαστε και δραστηριοποιούμαστε, το DB as a Service, είναι μια αγορά που φέτος έκλεισε ένα κύκλο εργασιών σε παγκόσμιο επίπεδο 17 billions και υπάρχει πρόβλεψη να φτάσει μέχρι το 32 στα 73 billions παγκοσμίως. Αντιλαμβάνεστε ότι η προσπάθειά μας είναι να πάρουμε ένα πολύ μικρό κομμάτι, έτσι όπως το βλέπω, αυτής της αγοράς. Θα δώσω ένα παράδειγμα για να έχουμε μια εικόνα της πραγματικής αγοράς σε σχέση με τα προϊόντα. Η MongoDB, η οποία δεν είναι μια σχεσιακή βάση δεδομένων, αυτή τη στιγμή κάνει revenue σε 1,87 billion. Είναι μια εταιρεία η οποία ήταν ένα open source project, το αγόρασε η Microsoft, το έχει ενσωματώσει στη cloud πλατφόρμα της και αυτή τη στιγμή τα official revenues είναι 1,87 billion. Οπότε είναι μια πολύ μεγάλη αγορά, μια αγορά που θα πρωταγωνιστήσει γιατί οι βάσεις δεδομένων είναι ένα δομικό στοιχείο σημαντικό για τις λύσεις της πληροφορικής και θέλουμε να πιστεύουμε ότι και εμείς θα έχουμε μια συμμετοχή στο να πάμε λίγο παρακάτω αυτή την αγορά προσφέροντας κάποιες καινοτομίες. Το feedback που έχετε από τους πελάτες σας ποιο είναι? Τους βοηθάει η υπηρεσία αυτή που έχετε τους πελάτες σας? Πάρα πολύ. Αυτό το οποίο εμείς έχουμε... Γιατί στο τέλος της ημέρας, για να βοηθήσω λίγο έτσι την απάντηση και να επεκτείνω λίγο τη δική μου ερώτηση, ουσιαστικά αυτό είναι και η τροφή για το επόμενο βήμα το δικό σας. Δηλαδή το feedback που παίρνετε από τους πελάτες του δικούς σας. Η υπηρεσία μας είναι επαναστατική. Γιατί ολοκληρώνει όλη αυτή τη μετάβαση πλήρως αυτοματοποιημένα, χωρίς την χρήση πηγαίου κώδικα και αλλαγών στις υφιστάμενες λύσεις. Άρα, μια λύση υφιστάμενη, η οποία έχει κάποιες κατανεμημένες εγκαταστάσεις, μέσα από τη δική μας υπηρεσία έρχεται και μεταφέρει όλη την αρχιτεκτονική της και τα δεδομένα της μέσα από μια in few clicks, όπως συνηθίζουμε να λέμε, χωρίς αυτό να επηρεάσει την ίδια τη δομική αρχιτεκτονική του συστήματος, οπότε μπορούν να βγουν live με τη μορφή SaaS Ready τα softwares πάρα πολύ γρήγορα. Θεωρώ ότι είναι εντυπωσιακό και όταν καταφέρνουμε και το ολοκληρώνουμε είναι μια πολύ μεγάλη χαρά για μας. Στα επόμενα σχέδια για την επόμενη χρονιά, για το 2024, αν μπορούμε να το έτσι σκιαγραφίσουμε, γιατί σε ρωτώ αλλά δεν απαντάς, αποφεύγεις την απάντηση, είναι η επέκταση της Πετράνα ή η δημιουργία κάποιας νέας υπηρεσίας? Καταρχήν εμείς έχουμε ένα roadmap, επειδή είναι μια υπηρεσία αγνωστική αναφορικά με το ποιος είναι ο cloud provider. Αυτή τη στιγμή φιλοξενούμε την υπηρεσία στο marketplace του Azure. Θέλουμε να επεκταθούμε και στους υπόλοιπους cloud providers, οπότε για μας αυτό είναι μια πρόκληση. Σωστά. Το δεύτερο είναι να καλύψουμε και κάποιες γκάμες βάσεων τις οποίες αυτή τη στιγμή ολοκληρώνουμε. Έχουμε αυτή τη στιγμή σε λειτουργία το Petrana DB για SQL Server, το Petrana DB για MySQL, MariaDB, PostgreSQL, Oracle και πάμε να υποστηρίξουμε την DB2. Άρα μένουμε full στο Petrana. Το Petrana, επειδή έχει και το ακρονίμιο στο τέλος .db, είναι μια οικογένεια λύσεων. Η φιλοσοφία της εταιρείας είναι να καταστεί τεχνολογικός enabler αναφορικά με τις τεχνολογίες του SaaS, ούτως ώστε οι κατασκευαστές λογισμικού και όσοι αναπτύσσουν λύσεις να παίρνουν από την οικογένεια Petrana όλες εκείνες τις υπηρεσίες, ούτως ώστε να ολοκληρώνουν αυτοματοποιημένα και χωρίς κόπο αυτή την μετάβαση στο cloud.
Γιάννη, σε ευχαριστώ για αυτή την κουβέντα πάρα πολύ και εύχομαι να πάρετε ένα πολύ μικρό κομματάκι, όπως είπες, από αυτή την τεράστια πίτα που μας είπες ότι είναι η αγορά του cloud. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Νομίζω θα είστε ευχαριστημένοι με ένα 0,5. Νομίζω ναι. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, φτάσαμε στο τέλος αυτής της εκπομπής. Ραντεβού την επόμενη εβδομάδα, το επόμενο Σάββατο, 11:30, εδώ στο One Channel.